Τα θυμάμαι. Είναι κομμάτι σαν τις παλιές ελληνικές ταινίες, που είναι κομμάτι πια όχι του DNA, του πολιτισμικού μας DNA. Τα ξέρουμε απ' έξω και ανακατοτά. Η δικιά μου γενιά τουλάχιστον βλέπαν όλοι. Έτσι Στα κανάλια που υπήρχαν τότε το έχουμε δει 250 επεισόδια, ήταν κάτι τέτοιο. 10 σεζόν. 10 σεζόν, ναι. Τα ξέρουμε απ' έξω. Ξανά και ξανά και ανά πάσα στιγμή είναι από αυτά τα πράγματα που μπορείς να τα βάλεις, να τα δεις, να ξεφύγει το μυαλό. Τα έχεις ξαναδεί 100 φορές, πάλι να γελάς τα ίδια σημεία και με ένα σημαντικό αστερίσκο. Είναι μια σειρά η οποία βγήκε πριν από 25 χρόνια. Και είναι ακόμα επίκαιρη, το χιούμορ, φρέσκο. Έχουν αλλάξει πάρα πολλά πράγματα. Αν κάτσεις να τα δεις με τα μάτια του 2023, διαπιστώνεις και μισογυνισμός υπάρχει και ομοφοβία και όλα τα πράγματα, οι παθογένειες που αναγνωρίζουμε σήμερα ως παθογένειες, υπάρχουν μέσα. Και ένα υπόγειο, ένα χαρακτηριστικό το οποίο πια με ενοχλεί πάρα πολύ όταν βλέπω Friends. Μία υπόγεια επίθεση στο θέμα της ευφυΐας, της μόρφωσης. Όλοι τα βάζουμε ένα χαρακτήρα της σειράς, ο οποίος είναι ο πιο μορφωμένος από όλους. Τον κοροϊδεύουν γι' αυτό. Είσαι φανατικός. Ορός. Και τότε βέβαια γελάγαμε με όλα αυτά, αλλά σήμερα λες δεν είναι και τόσο αστείο. Είναι η εποχή του ροζ πια, λες ούτως ή άλλως, ή πραγματικά. Δηλαδή, ο εύκολος στόχος, όντως αυτό που λες τώρα, που είναι μια πολύ διαφορετική προσέγγιση. Ο πιο αγαπητός ίσως ήταν ο πιο, πώς να το πω, πιο ελαφρύς, ας πούμε, χαρακτήρας. Ο πιο χαβαλές. Η Φίβη που ήταν, ας πούμε, αλλού για αλλού, και στην κοσμάρα της, δεν καταλάβαινε τίποτα από ό,τι γινόταν. Και ο πιο αξιοκαταφρόνητος ήταν ο έξυπνος, ο μορφωμένος, ο καθηγητής, τον οποίο τον κορόδευαν όλοι οι άλλοι. Όλα αυτά. Εντάξει, έχω διαβάσει και μια ανάλυση, ίσως λίγο υπερβολική, ότι αυτή η υποβάθμιση της εξυπνάδας, της λογικής ως αξία, οδήγησε τελικά στον Τραμπ. Την αμερικανική κοινωνία, που μπορεί να είναι λίγο τραβηγμένα από τα μαλλιά. Είναι μια σειρά. Είναι σαν τη Αλίκη στο ναυτικό. Είναι επιδραστικότητα, έτσι. Είναι καταπληκτικό σε πόσο κόσμο, σε πόσες διαφορετικές χώρες. Και θα σου έλεγα, λοιπόν, με πρόλαβες, ορίστε να. Θα έλεγα ότι είναι μια πάρα πολύ τρυφερή ρομαντική σειρά μέσα στοιχεία που έχει του black humor. Αλλά μου είπες αυτό και ξαφνικά νομίζω ότι όντως ανοίγεις ένα διαφορετικό δρόμο. Δηλαδή λες, οκ, ναι, και δεν είναι απαραίτητο ότι το κάναν για να σαρκάσουν το φαινόμενο τότε. Ήταν όντως μια διαφορετική. Παρ' όλα εποχή. αυτά, στη δικιά μας γενιά, στη δικιά μου γενιά, στη δικιά σου έχω. Μια διαφορετική γενιά, μην το συζητήσουμε αυτό. Δεν με συμφέρει. Έχει περάσει λίγο στο υποσυνείδητο, στο πολιτισμικό μας υποσυνείδητο. Σαν και οι παλιές ελληνικές ταινίες είχαν μέσα μισογυνισμό, ότι η γυναίκα να πλένει πιάτα κτλ. Φουλ. Ολόκληρη η ταινία υπεραγαπημένη που έχει βγει με τις χαστούκες. Δηλαδή, πραγματικά. Τα βλέπουμε όμως και εξακολουθούμε να γελάμε. Ακόμα και άνθρωποι που σήμερα έχουμε άλλες αξίες. Γιατί είναι κομμάτι του πολιτισμικού μας φόντου, του υπόβαθρου. Και ως τέτοιο, εντάξει, είναι δύσκολο να το απορρίψεις εξ ολοκλήρου. Και βέβαια ο πιο αστείος χαρακτήρας μέσα σε όλο αυτό ήταν αυτός ο άνθρωπος, ο οποίος από τότε αντιμετώπιζε πολύ σοβαρά προβλήματα. Τον έβλεπες από σεζόν σε σεζόν να αλλάζει βάρος τελείως, να αλλάζει όψη. Μετά έλεγε ότι αυτά είναι και η πορεία του εθισμού μου. Όποτε με βλέπατε πολύ αδύνατο ήταν η κατάχρηση ουσιών. Όποτε με βλέπατε πολύ παχύτερο ήταν η κατάχρηση αλκοόλ. Εμείς δεν τα μαθαίναμε τότε, δεν τα ξέραμε τουλάχιστον, δεν καταλαβαίναμε τι γίνεται. Αλλά εκ των υστέρων μάθαμε όλα αυτά τα πολύ σοβαρά προβλήματα. 54 χρονών ο άνθρωπος. Χάθηκε και κάθε φορά που χάνεται ένας άνθρωπος τόσο πρόωρα και μάλιστα ένας τον οποίο έχεις δει τόσες πολλές φορές μπροστά σου και έχεις γελάσει μαζί του τόσες πολλές φορές, είναι κάτι που μέσα στον όλο χαμό σε επηρεάζει.